Το CDK Deals είναι ένα έμπιστο website με το οποίο συνεργαζόμαστε, από όπου μπορείτε να προμηθευτείτε κλειδιά για παιχνίδια, antivirus, Office και άλλα προγράμματα, Xbox Live και PSN κάρτες, όπως επίσης και τα Windows 10. Πέραν αυτού, μην ξεχνάτε πως με τον κωδικό LA20 που θα βρείτε στο κάτω μέρος στο description, μαζί με το link για τα Windows, κερδίζετε μία έκπτωση του ύψους του 20% για το κλειδί που θα αγοράσετε. Εφόσον πραγματοποιήσετε την πληρωμή σας με όποιον τρόπο προτιμάτε, τσεκάρετε το email σας για να παραλάβετε το κλειδί που μόλις αγοράσατε και μετά εισάγετε τον κωδικό στα Windows για να τα ενεργοποιήσετε μέσα σε δευτερόλεπτα όπως βλέπετε. Καλησπέρα και καλώς ορίσατε στο δελτίο ειδήσεων του 9. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα νέα οικονομικά μέτρα της κυβέρνησης. Καλησπέρα και καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο των TechLads. Φυσικά και δεν πρόκειται να πω νέα, απλά αυτή τη στιγμή νιώθω πάρα πολύ reporter με το πώς κατάω το μικρόφωνο. Όπως καταλαβαίνετε, το σημερινό βίντεο θα είναι έτσι λίγο καλαμπούρι, αντικειμενικά. Είναι η τελευταία μου λήψη πριν φύγω για διακοπές και κατά πάσα πιθανότητα όταν εσείς θα το βλέπετε, εγώ θα βρίσκομαι σε κάποια παραλία της Κρήτης και θα κάνω βουτιές. Εάν μας αφήσουν και δεν μας ξανακλείσουν. Και αφήστε μας επιτέλους να κάνουμε διακοπές. Please. Το έχουμε ανάγκη. Σας παρακαλούμε. Οκ, εντάξει, λίγη σοβαρότητα. Σε λίγο θα γίνουμε πραγματικά σαν όλα εκείνα τα μεγάλα ελληνικά κανάλια τεχνολογίας. Παναγία μου, το σκέφτομαι και φρικάρω. Τέλος πάντων, νομίζω ήρθε η ώρα να αφήσουμε γενικότερα τα πολύ κρύα μου αστεία, τα οποία λογικά θα σας κάνουν καλό γιατί κάπου μέσα στον Αύγουστο θα βγει αυτό το βίντεο online. Και θα περάσουμε στο σημερινό μας PC Build, που είναι PC Build το οποίο έχει πολλά μεταχειρισμένα κομμάτια και μόλις 2 καινούρια. Πάμε λοιπόν να δούμε τους start του σημερινού μας build και ελπίζω να μην χρειαστεί να το κρατώ αυτό για πολύ ώρα ακόμα, αλλά για αρχή θα το κάνω. Λοιπόν, έχουμε μία B350 Pro VDH της MSI παρέα με έναν Ryzen 5400. Ένα πολύ VFM combo για την εποχή, ήταν μια πολύ οικονομική μητρική και ένας αρκετά οικονομικός επεξεργαστής, ο οποίος είχε και το maximum αριθμό πυρήνων και thread που πρόσφερε και η Intel τότε. Ωραίες εποχές, 4 πυρήνες, 8 threads, 300+ ευρώ γιατί έτσι. Επίσης unlocked και είναι κάτι το οποίο θα εκμεταλλευτούμε, γι' αυτόν ακριβώς το λόγο και πήραμε την Freezer 34 που βλέπετε εκεί κάτω, η οποία είναι καινούρια, δεν είναι μεταχειρισμένη. Ακριβώς για να μπορέσουμε να κάνουμε ένα manual overclock των 1400, γιατί στην πρώτη γενιά επεξεργαστών με B-Series μητρική, τεχνολογίες τύπου XFR, PBO και τα σχετικά δεν έπαιζαν, οπότε εάν θέλουμε καλύτερες επιδόσεις, manual overclock, έτσι παλιά παραδοσιακά που πλέον δεν υπάρχει γιατί όλοι οι boosting αλγόριθμοι έχουν καταλήξει να είναι λες και είναι κάρτες γραφικών. Σε κάθε περίπτωση παρέα έχουμε 16GB RAM, Crucial, γνωστή σε όλη την εταιρεία Crucial, ναι. Crucial λοιπόν, Ballistics Tactical, RGB για να βάλουμε και λίγα φωτάκια μέσα γιατί ξέρω ότι σας αρέσει, εμένα πάλι όχι ιδιαίτερα, θα τα έσβηνα αλλά τέλος πάντων αυτός είμαι εγώ. Οι οποίες είναι στα 3000 CL16 μεν, αλλά μπορούν να κλοκαριστούν αρκετά ψηλότερα, τις έχω φτάσει 3733 CL16 με safe καθημερινά ρεύματα, οπότε μιλάμε για μια πάρα πολύ καλή πάστα. Τώρα ρεύμα στο σύστημά μας δίνει το EVGA 500BQ που έχω εδώ πέρα, ένα semi-modular 80+ τροφοδοτικό, αρκετά καλό, δεν παίζει πλέον πολύ στην ελληνική αγορά, μεταχειρισμένο προφανέστατα. Έχουμε την RX 460 2GB της Asus που είδαμε και πρόσφατα σε review εδώ στο κανάλι να προσπαθήσει να παίξει μερικά παιχνιδάκια, γιατί όχι, δεν προορίζεται το συγκεκριμένο σύστημα να είναι κάποιο βαρύ μηχάνημα που κάνει φοβερό editing ή φοβερό gaming, για κάποια πιο απλά πραγματάκια είναι. Και τέλος για αποθηκευτικό χώρο έχουμε τον SSD Patriot Ignite, ο οποίος επίσης δεν παίζει πλέον στην ελληνική αγορά, προφανέστατα μεταχειρισμένος, σχεδόν μισό τεραχώρος, θα μας καλύψει πλήρως. Όλα αυτά θα μπουν μέσα στο συγκεκριμένο κουτάκι Calling Stronghold σε μαύρο χρώμα. Ένα κουτί προσωπικά μου αρέσει γιατί στο επίπεδο τιμής του προσφέρει καλούτσικο airflow, καλούτσικη ποιότητα κατασκευής, μπόλικους χώρους και αντικειμενικά είναι καλύτερη πρόταση από πολλές άλλες επιλογές που προσφέρει ακόμα και η ίδια η Calling καθώς και πολλές άλλες εταιρείες. Εκεί στα 45-50 ευρώ παίζει αυτό, τα περισσότερα κουτιά είναι κάτι RGB μάπες αντικειμενικά, μιλάμε για ποιότητα τραγική και απλά σου πουλάνε λίγα φωτάκια. Προτιμώ κάτι το οποίο είναι λίγο πιο ποιοτικό, έχει λίγο περισσότερο χώρο, λίγο καλύτερο airflow, οπότε και διάλεξα αυτό. Στην τελική, εάν θέλουμε RGB, έχουμε τις κυρίες από εδώ πέρα. Σε κάθε περίπτωση, θα περάσουμε σιγά σιγά στο PC Building. Σήμερα θα έχω και βοηθό στην κάμερα. Δεν ξέρει να χειρίζεται κάμερα, αλλά είναι 1000 φορές προτιμότερο από το να στείλω ένα τρίποδο και μετά να προσπαθώ να δω από ποια γωνία θα κάνω αυτό που θέλω να κάνω και το τελικό αποτέλεσμα να είναι το όχι ιδιαίτερα καλό που είχαμε και στο προηγούμενο PC Build. Αλλά σε κάθε περίπτωση, τέλος με την παρουσίαση, πάμε να περάσουμε στο χτίσιμο. Αυτά, φύγαμε.
Αυτό λοιπόν ήταν το μεταχειρισμένο μπιλντάκι, το καλοκαιρινό μεταχειρισμένο μπιλντάκι που είχα να κάνω. Μ' άρεσε, μπορώ να πω, σαν εμπειρία πάρα πολύ. Δεν αντιμετώπισα σχεδόν κανένα πρόβλημα. Μοναδική εξαίρεση τα pre-installed φανάκια του κουτιού, τα οποία είναι με τρίπινο καλώδιο. Το οποίο καλώδιο δεν ξέρω πώς το έχουν ακριβώς σκεφτεί εκεί στην Calling, αλλά παιδιά, εάν δεν έχει η μητρική ένα τρίπινο ή ένα τετράπινο στη δεξιά μεριά της, μετά εγώ πρέπει να κάθομαι να το τεντώνω λες και είναι ο ιστός του Spider-Man, και πιστέψτε με, δεν είναι καλό αυτό για το cable management. Αλλά από εκεί και πέρα το υπόλοιπο cable management, τα υπόλοιπα καλώδια, SATA, τροφοδοτικό και τα σχετικά, ήταν πάρα πολύ εύκολη διαδικασία, και πιστέψτε με, μιλάτε σε άνθρωπο που δεν γουστάρει να κάθεται να κάνει cable management. Δεν το συνηθίζω και στο δικό μου σύστημα, γιατί αλλάζω πολύ συχνά hardware, οπότε το να βάζω ωραία τα καλώδια είναι χάσιμο χρόνο, γιατί σε ένα μήνα, 2 μήνες, 3 μήνες το πολύ θα το έχω ξαναχαλάσει αυτό το cable management. Σε κάθε περίπτωση από εκεί και πέρα όλο το υπόλοιπο σύστημα ήταν πραγματικά άψογο στην διάρκεια του χτισήματος, ας το πούμε έτσι, και από μερικές επιδόσεων είναι επίσης ένα σύστημα το οποίο δεν δείχνει μεταχειρισμένο. Ο 1400, εάν το κάνουμε και λίγο overclock, το οποίο μπορούμε να κάνουμε πάρα πολύ άνετα χάρη στην Freezer 34, μπορεί να είναι ένας επεξεργαστής ο οποίος μπορεί ακόμα να παίξει πολύ αποδοτικά παιχνίδια. Δεν είναι προφανώς ιδανικός για high-end gaming, έτσι δεν το συζητάμε, αλλά και με την RX 460 που έρχεται, αντικειμενικά δεν έχει και φοβερά βαριά δουλειά, ας το πούμε έτσι. Η 460 έχουμε δει το review της εδώ στο TechLads. Είναι μια καλή entry level κάρτα, επιτρέπει όντως entry level gaming, όχι σαν κάτι GT 730 ξέρω εγώ που λένε ότι είναι gaming κάρτες γραφικών και στην ουσία παίζουν League of Legends και απολύτως τίποτα άλλο, έτσι. Γενικότερα το σύστημα είναι και πλήρως αναβαθμίσιμο, μπορούμε να πάμε σε έναν ισχυρότερο επεξεργαστή δεύτερης ακόμα και τρίτης γενιάς, Ryzen φυσικά. Δεν χρειάζεται να αναβαθμίσουμε RAM, δεν χρειάζεται να αλλάξουμε τροφοδοτικό, μπορούμε να προσθέσουμε αποθηκευτικά μέσα, υπάρχει πάρα πολλής χώρος εδώ μπροστά για 3,5 δίσκους και από πίσω για 2,5. Μπορούμε να βάλουμε μια αρκετά ισχυρότερη κάρτα, τίποτα extreme φυσικά, 500 είναι το τροφοδοτικό, είναι μεν καλό αλλά δεν αντέχει και κάποια φοβερά ισχυρή κάρτα, έτσι κάτι 3070, 3080 και τέτοια δεν παίζουν προφανώς σαν concept. Μια 3060 όμως θα μπορούσε να παίξει παρέα με έναν πιο ισχυρό Ryzen φυσικά, και γενικότερα μπορώ να πω ότι μ' άρεσε το συγκεκριμένο μπιλντάκι. Εάν δεν χρειαζόταν να το τραβάω και βίντεο, να πω την αλήθεια μου, θα ήταν ακόμα πιο ευχάριστα διαδικασία, αλλά το να τραβάς πλάνα πάντα δυσκολεύει ένα PC building. Αν και είχα βοήθεια σήμερα και λογικά θα το καταλάβετε και από την ποιότητα των πλάνων. Σε κάθε περίπτωση, αυτά με το σημερινό βιντεάκι και με το σημερινό build. Από εμένα, καλό καλοκαίρι, καλές διακοπές. Θα ξανακάτσω μπροστά από αυτή την κάμερα σε κανένα μήνα περίπου, αν και κατά πάσα πιθανότητα όταν θα βλέπετε εσείς αυτό το βίντεο, ο μήνας αυτός θα έχει μειωθεί σε κάποιες λίγες εβδομάδες. Καλές διακοπές, το είπα, θα το ξαναπώ. Να πάτε σε ένα ωραίο μέρος, να ησυχάσετε, να ερεμήσετε, γιατί το ξέρω ότι περισσότεροι από εσάς το έχετε ανάγκη. Είναι μια πάρα πολύ δύσκολη χρονιά και η προηγούμενη ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη χρονιά. Και αναμένεται και το υπόλοιπο αυτής της χρονιάς να είναι δύσκολο, και γενικότερα το κέρατο μου μέσα. Ναι, αξίζουμε ένα καλό καλοκαίρι. Ελπίζω περισσότεροι από εσάς να έχετε το χρόνο και τα χρήματα, γιατί δυστυχώς χρειάζονται και αυτά για να πάτε έτσι κάποιες ωραίες διακοπές. Δεν ξέρω πότε θα ξαναδείτε βίντεο μου, ελπίζω γενικότερα σύντομα, θα έχουμε ρίξει και τα πόσα βίντεο θα βγάζουμε την εβδομάδα μες τον Αύγουστο. Σε κάθε περίπτωση, καλές διακοπές, καλό υπόλοιπο και πάντα μην ξεχνάτε να περνάτε καλά.